Η χθεσινή έντονη βροχόπτωση δημιούργησε πλημμύρες στην περιοχή της Βόχας και του Βέλου. Πλημμύρισαν σπίτια στο Κοκόνι, ενώ οι κάτοικοι ήταν σε κατάσταση πανικού για όλο το βράδυ. Οι υπεύθυνοι του Δήμου Βόχας αναφέρουν ότι αυτή η κατάσταση θα συνεχιστεί να παρατηρείται εξαιτίας των εργασιών που κάνει η Εργοσέ σε αυτό το σημείο. Οι εργασίες που έχει κάνει η Εργοσέ έχει οδηγήσει 3 ρέματα να καταλήγουν σε ένα. Αυτό έχει ως συνέπεια να παρατηρούνται πλημμύρες. Κουραστήκαμε να λέμε τα ίδια και τα ίδια. Είπαμε ότι οι κακοτεχνίες της Εργοσέ σε πρώτος λόγος έχει οδηγήσει 3 ρέματα σε ένα μικρό χήμαρο της Ευαγγελίστρας, το οποίο δεν έχει διέξοδο στη θάλασσα. Αυτό που γίνεται εδώ πέρα γίνεται με την πρώτη νεροποντή. Λοιπόν, ένα άλλο το οποίο παρατηρείται αυτές τις μέρες είναι ότι όλα τα νερά της Τιμάγκας έρχονται πλέον στη Βόχα. Δεν ξέρω τι γίνεται στη Τιμάγκα, τι έχει γίνει και τα νερά έχουν φύγει από τη Τιμάγκα και έρχονται όλα στη Βόχα. Αυτό δεν γινόταν παλιά. Τώρα ρέματα στον Πολάτη, τον Αγίου Αποστόλου, που έχει να φέρει 50 χρόνια νερό, έφερε αυτές τις μέρες, το οποίο πέφτει στην Ευαγγελίστρια και βλέπει αυτό το φαινόμενο συνέχεια. Λοιπόν, αυτά πρέπει να τα αντιμετωπιστούν άμεσα. Δηλαδή, η πρώτη προτεραιότητα πλέον του επόμενου δήμαρχου, του επόμενου δήμου, είναι τα αντιπλημμυρικά έργα. Πρέπει να σωθεί ο κόσμος. Μόλις μία ψυχάλα, είμαστε και εμείς στον δρόμο μαζί με τους πολίτες. Μία βροχή σήμερα, συνηθισμένη βροχή ήταν, δεν ήταν καταιγίδα. Γιατί δεν έχει διέξοδο, κύριε Δημαρχέ, εδώ. Γιατί εδώ χτυπάει στην Παλιαθνική και ήταν κάποια βλάκια που έχουν παζωθεί προς τα κάτω και αυτό έχει μείνει χρόνια έτσι. Δεν το αντιμετώπισε κανένας. Το σπίτι που είμαστε, Δημαρχέ, κάθε φορά πλημμυρίζει. Κάθε φορά πλημμυρίζει. Το υπόγειο έπαθε ζημιά ο άνθρωπος τεράστιες προχθές. Λοιπόν, γύρω-γύρω έχει γίνει ζωσμένο το σπίτι του με νερά. Αν πάτε πίσω από το σπίτι, είναι λιμενοθάλασσα. Όχι μόνο εδώ. Προχθές το νερό έφτασε στην παραλία του Βραχατίου, στο ΠΑΣ δίπλα. Και έγινε πλημμύρα εκεί 50 πόντους νερό, το οποίο ήρθε από τη Τιμάγκα. Να καταλάβετε ότι πλέον τα νερά όλα αυτά οδηγούνται πέρα μέσα στην παιδινή Βόχα. Και δήμαρχε, νεροποντή και τις καταστροφές, ήρθε σε επαφή καθόλου? Όχι, δεν έχουμε καμία επαφή. Γίνανε καταγραφή, δεν ξέρω πότε θα έρθουν να κάνουν των ζημιών την καταγραφή. Αλλά νομίζω και σήμερα και απόψε το βράδυ, αν έχει έντονα φαινόμενα, νομίζω ότι θα έχουμε επιπλέον προβλήματα. Αυτά σαν λίγα. Εάν έρθει καταιγίδα, από ό,τι λέει 11 με 12 το βράδυ θα έχει καταιγίδα. Εδώ έξω θα είμαστε όλη τη νύχτα. Πέρασε προχθές η επιτροπή και μου είπε ότι δεν παίρνω ούτε μία δραχμή. Γιατί λέει το υπόγειο και οι αποθηκευτικοί χώροι δεν είναι χώροι βιώσιμοι. Αυτά μας είπανε, δεν δικαιολογούν ούτε μία δραχμή. Εγώ έχω πάθει αυτή τη στιγμή 30.000 ευρώ ζημιά. Και τα είδαν προχθές, τα είχαν καταγράψει. Ωραία. Αυτό λένε, γι' αυτό εγώ ζω με αυτό το φόβο τώρα 15 χρόνια εδώ. 15 χρόνια ζούμε αυτό το φόβο. Είναι σπίτια στην Ευαγγελίστρια. Είναι σπίτια μέσα σε αγροτικές καλλιέργειες που έχουν γίνει εξωτερικές κατοικίες, οι οποίες είναι λιμνοθάλασσα. Μπορεί να πάει. Όχι, και μέσα στην Ευαγγελίστρια. Μέσα στον Πολάτη, μέσα στην Ευαγγελίστρια. Και αυτή εδώ που είναι πάνω στην Δικαιοδό, να καταλάβετε, έχει πρόβλημα εδώ. Πόσο μάλλον να πάτε στα κτήματα μέσα στα σπίτια, είναι 50 πόντους στο νερό. Λοιπόν, είναι απαράδεκτη κατάσταση. Είναι ένα φαινόμενο το οποίο δημιουργήθηκε τον τελευταίο μήνα. Είπα ότι τα νερά τη Τιμάγκα έρχονται πλέον στη Βόχα, πρέπει να αντιμετωπιστούν. Γιατί δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Κάποια στιγμή πρέπει να ηρεμήσω και εγώ. Έχω 15 μέρες που είμαι στο δρόμο εδώ, κάθομαι 15 μέρες σκοπιά. Πρέπει να ηρεμήσω και να δω τι θα κάνω. Θα κινηθώ νομικά, δεν ξέρω, δεν είμαι μόνος μου. Δεν αποζημιώνονται τα υπόγεια, λέει, και οι αποθηκευτικοί χώροι. Είχαν και τον νόμο. Αυτά μου είπαν, αυτά σας λέω. Και τα υπόγεια δεν είναι παράνομα. Δεν είναι παράνομα. Το υπόγειο είναι κανονικά. Έχει, έτσι, αυτά. Δεν είναι παράνομο. Αλλά δεν μπορεί η πολιτεία να μην εντοπίζει το πρόβλημα όταν σε μια θεομηνία. Και πρέπει και η πολιτεία επιτέλους έκκληση κάνουμε να έρθει να δει τις κακοτεχνίες της Εργοσέ και γιατί πλημμυρίζουμε πλέον, να δει και τους χυμάρους και να κοιτάξουμε τι θα κάνουμε. Έρχεται χειμώνας και δεν μπορούμε να είμαστε συνέχεια δρόμο. Οι πολίτες στην Ευαγγελίστρια με την πρώτη ψυχάλα στον δρόμο και περιμένουν που θα πλημμυρίσουν. Φυλάει εδώ, όταν βρέχει, φυλάει τσίλια. Τι να κάνει, δεν τους βλέπετε εδώ, δεν τους βλέπετε εδώ έξω είναι. Ελάτε στην Ευαγγελίστρια, μόνο την πρώτη ψυχάλα στη γέφυρα ήταν οριακά απόψε με αυτή την πρώτη βροχή. Αν έρθει καταιγίδα, θα πλημμυρίσουν πάλι όπως προθέσεις. Αυτός ο χύμαρος καταλήγει σε ένα βλακάκι 50x50, μα σας πάω και το δείτε και το καταγράψετε. Σε ένα βλακάκι 50x50 καταλήγει. Τώρα είχα πάει κάτω στην παραλία και το είδα. Περνάει μέσα από κάτι διαμερίσματα στο διάδρομό του. 4x3 μέτρα. Πού? Το νερό όμως. Πιο πάνω. Ναι. Δεν είναι 4x3, είναι 14x3. Δεν ξέρω πόσο είναι, δεν έχω πάει να το δω ποτέ. 40 μέτρα πάρδος. Ορίστε. Λοιπόν, 40 μέτρα πάρδος. Το πρόβλημα αυτό το νερό, το πολύ που έρχεται, δεν έχει διέξοδο στη θάλασσα. Και γι' αυτό πλημμυρίζουν εδώ συνέχεια. Η παλιά Εθνική Οδό, όποτε βρέχει τώρα θα κλείνει η παλιά Εθνική Οδό. Αυτό δεν γινόταν παλιά. Σας είπα, οι κακοτεχνίες Εργοσέ, τα νερά που τα έχουν μαζέψει σε ένα χήμαρο, αυτός ο χήμαρος πλέον έχει φέρει πολύ νερό κάτω και δεν προλαβαίνει να φύγει.
Αυτή είναι η ιστορία. Και στο, τι γίνεται με τη Στιμάγκα, που όλα τα νερά της Στιμάγκας πλέον κατεβαίνουν από ένα χύμαρο που έχει να φέρει 50 χρόνια νερό. Κάτι συμβαίνει με τα νερά της Στιμάγκας. Επισκέφτηκα την περιοχή. Υπάρχει ένα σημαντικό πρόβλημα με την εκτροπή ενός μικρού ρέματος που άλλαξε πορεία και πηγαίνει. Και πηγαίνει σε ένα άλλο το οποίο δεν μπορεί να καλύψει, δεν μπορεί να απορροφήσει όλα τα νερά στη συνέχεια, και μετά το νεκροταφείο υπάρχει πρόβλημα, γιατί υπάρχει μόνο ένας μικρός τσιμεντάβλακας. Πρέπει να γίνουν έργα. Κάτω από τις υδρομικές γραμμές δεν υπάρχει απολύτως τίποτα. Θέλω, για να είμαι απόλυτα σε αυτά τα οποία λέγω, απόλυτα σίγουρος, θα πρέπει να διερευνήσουμε την υπόθεση, να αναζητήσουμε τις ευθύνες, γιατί ευθύνες έχει και το ελληνικό δημόσιο αλλά και οι πολίτες που έκλεισαν τα ρέματα, και να υπάρξει μια μελέτη συγκεκριμένη που θα δώσει λύσεις και να ξεκινήσουν άμεσα τα έργα ώστε να μην επαναληφθεί αυτό το δυσάρεστο φαινόμενο. Δυστυχώς και χθες είχαμε πλημμυρικά φαινόμενα στην περιοχή της Βόχας και του Βέλου. Όπως είπατε και εσείς τις προηγούμενες μέρες, συζήτησα αυτό το θέμα στην Ολομέλεια της Βουλής με τον αρμόδιο υφυπουργό, τον κύριο Βούγια. Του είπα ότι για μένα και για μας υπάρχουν προβλήματα και κακοτεχνίες και με την Εργοσέ και στη συνέχεια με την κατασκευή του νέου δρόμου, γιατί μαζεύονται όλα τα νερά που έφυγαν σε μικρά αριάκια, σε μικρά ποταμάκια, σε ένα ποτάμι, το οποίο έχει τώρα πια πολύ νερό, υπερχιλίζει, πλημμυρίζει σπίτια, καλλιέργειες. Την προηγούμενη φορά απεγκλωβίστηκαν ευτυχώς κάποιοι άνθρωποι από το αυτοκίνητο, διαφορετικά μπορεί να είχαμε και θύματα. Όπως... Πάλι και χθες γεμίσανε, έκλεισε ο δρόμος. Και χθες έκλεισε η Παλαιά Αθηνική Οδός. Μου υποσχέθηκε ο αρμόδιος υφυπουργός ότι θα έλθει επί τόπου να δει αυτά τα έργα και όπου μπορεί να γίνει διορθωτική κίνηση προκειμένου να αμβληθούν εκεί οι κακοτεχνίες, και φυσικά να κάνουμε και άλλα πράγματα στην περιοχή. Πέρα από τις πλημμύρες πρέπει τάχιστα να βρούμε τον τρόπο να έχουμε ένα παράπλευρο δρόμο δίπλα από το νέο εθνικό δρόμο που κατασκευάζεται τώρα, ευτυχώς που κατασκευάζεται, και σίγουρα πρέπει να αξιοποιήσουμε και την παλιά σιδηροδρομική γραμμή ώστε να αποσυμφορηθεί η περιοχή και κυκλοφοριακά και φυσικά σε σχέση και με τα πλημμυρικά φαινόμενα.